Γεια σας παιδιά και θα διαλέξει μία πίστα. Α, εντάξει αυτή. Ωραία, 3, 2, 1, πάμε. Ωραία. Εδώ. Αυτός πήγε να με κάψει. Τέλος πάντων. Α, τόσο εύκολα νικήσαμε. Ωραία, πάμε λίγο. Έχουν αρκετοί. Άντε. Ωραία. Ξαναδιαλέγει πίστα. Ξανά την ίδια. Απλά είναι ομάδες. Δεν θυμάμαι αν στην άλλη είχαμε ομάδες. Τι! Με έκαψε αυτόματα η ομάδα μου. Δηλαδή ένας παίκτης από την ομάδα μου. Αυτός θα την πληρώσει πικρά. Τι κάνει τώρα? Εντάξει, έχει πάει αρκετά μακριά. Γιατί πηγαίνει τόσο μακριά?